Βασιλόγιαννης με τον Φουσού να πέφτει πάνω του, το φάουλ για την Λαμία στο 5ο λεπτό. Έκανε γρήγορη κίνηση ο Βασιλόγιαννης, γύρισε το σώμα του, προστάτεψε την μπάλα και με την φόρα που είχε ο Φουσού έκανε το φάουλ. Ο Αυγενικού είναι εκείνος που θα αναλάβει την εκτέλεση, ο Ρότς απομακρύνθηκε. Τώρα εκτελεί προς το δεύτερο δοκάρι, η μπάλα πάει στα δίκτυα και έχουμε το 1-0 με τον Μπουλούλη για την ομάδα της Λαμίας. Νωρίς το παιχνίδι, είναι το πρώτο του γκολ στο ποδοσφαιρικό πρωτάθλημα της Football League. Τρύπωσε εκεί ο Μπουλούλης πολύ έξυπνα στην εκτέλεση του φάουλ από τον Αυγενικού και με μια κοντινή κεφαλιά, όπως είδατε, δίνει το προβάδισμα στην ομάδα της Λαμίας με 1-0. Βλέπουμε και πάλι την φάση. Τώρα εκτελεί ο Αυγενικού. Είναι offside εδώ ο Μπουλούλης. Από το φάουλ, από την εκτέλεση του Αυγενικού, το γκολ δεν θα έπρεπε να μετρήσει. Είναι offside ο Μπουλούλης. Περιμέναμε να δούμε, με εξαίρεση τους άλλους παίκτες που είχαν προωθηθεί, εάν ο σκόρερ ήταν καλυπτόμενο